Ξέρουμε σίγουρα όλοι ότι είμαστε μέσα σε μια κρίση οικονομική. Γι' αυτό εμείς αυτό που κάναμε ήταν να σκεφτούμε κάποιες λύσεις για να βγούμε από την κρίση. Τώρα, τι σχέση μπορεί να έχει μια πέτρα με το πώς θα βγούμε από την κρίση. Ο ζεότυπος λοιπόν είναι ένα πέτρωμα το οποίο μπορεί να συνδυάσει την καινοτομία με τις εξαγωγές. Είναι ένα πέτρωμα το οποίο υπάρχει σε Αυθονία στη Θράκη. Έχουμε μεγάλες ποσότητες και μπορούμε να κάνουμε εξαγωγές οι οποίες θα φέρουν εισόδημα, αλλά και να ασχοληθούν με τις καινοτομίες και τις καινοτόμες δράσεις οι οποίες μπορεί να φέρουν καινούργια επαγγέλματα. Λίγα πράγματα θα πούμε. Είναι αυτός ο ζεόλιθος, είναι ένα πορώδες πέτρωμα. Είναι ένα πορώδες πέτρωμα όπως βλέπετε, το οποίο έχει ιοντικές ικανότητες και δεσμεύει στοιχεία και ολόκληρες ενώσεις. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί στη γη. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι χρησιμοποιώντας το στη γη καθαρίζει το χώμα, με αποτέλεσμα να έχουμε 50% αύξηση στο καλαμπόκι, 29% αύξηση παραγωγής στο σιτάρι, 34% αύξηση στο ρύζι σε συγκεκριμένα σημεία, στο σταφύλι, στα ακτινίδια, στο βαμβάκι και πειράματα εκτελούνται και σε άλλα φυτά. Βλέπουμε εδώ ρίζα ενός φυτού, το ριζικό σύστημα ενός φυτού χωρίς ζεόλιθο, ενώ δεξιά είναι με ζεόλιθο. Βλέπουμε υπάρχει μεγαλύτερη υγεία στο φυτό, γιατί καθαρίζεται το χώμα από τα βαριά μέταλλα και τις τοξίνες. Εδώ έχουμε αριστερά ένα φυτό χωρίς ζεόλιθο, δεξιά βλέπετε είναι πιο πράσινο, έχει χρησιμοποιηθεί ζεόλιθος στο ίδιο φυτό. Είναι μεγάλη διαφορά. Επίσης μπορούμε να ψεκάσουμε για το δάκο τις ελιές με ζεόλιθο και αυτή η σκόνη θα κάνει το δάκο να μην προτιμήσει να πάει στην ελιά, θα πάει κάπου αλλού και θα σωθεί έτσι η ελιά. Στα ζώα μπορεί να χρησιμοποιηθεί γιατί κατακρατεί τις οσμές και έτσι σε ένα στάβλο μπορεί να μην έχουμε οσμές, αλλά και στη διατροφή των ζώων μπορεί να αυξήσει την παραγωγή στο γάλα. Εδώ αυτό που είναι το κύριο μέρος της παρουσίασής μας και που προτείνουμε εμείς είναι μια καινοτόμα ενέργεια που μπορεί να γίνει σε όλους τους βιολογικούς καθαρισμούς. Παρατηρήσαμε λοιπόν ότι αν πάρουμε αστικά λίμματα από μια βιομηχανική περιοχή, πήγαμε στη βιομηχανική περιοχή και πήραμε αστικά λίμματα, βλέπετε είναι δεξιά, ρίχνοντας μέσα μία κουταλιά ζεόλιθου, θα το κάνουμε εδώ το πείραμα τα παιδιά, έχουμε αστικά λίμματα, κοιτάξτε πώς καθαρίζει το νερό
μπορεί να χρησιμοποιηθεί μετά για άρδευση και παράγεται και άοσμη συνεκτική ζεολάστη, η οποία είναι το καλύτερο λίπασμα. Άρα λοιπόν μπορούμε να έχουμε και καθαρισμό για να χρησιμοποιήσουμε τα νερά, αλλά και συνεκτική ζεολάστη. Είναι μια πρόταση που κάνουμε σε όλους τους βιολογικούς καθαρισμούς. Τα παιδιά τώρα θα σας παρουσιάσουν όλο το πείραμα, πώς γίνεται αυτό το πρωτοποριακό πείραμα που έχουμε βρει. Όργανα συσκευές μέσα. Μαγνητικός αναπληκτήρας, μαγνήτης, ποτήρι ζέσεως, σταγανόμετρο, σύριγγα, πεχαμετρικό χαρτί, κουταλάκι πλαστικό, κλιματική διαδικασία. Σε ποτήρι ζέσεως ρίχνουμε 300 ml αστικών λιμάτων και το μαγνήτη. Αυτά είναι καλό και δεν είναι σχολιάσιμα τώρα. Φορτούμε το πύριο το περιεχόμενό του πάνω στο μαγνητικό αναπληκτήρα και τον θέτουμε σε λειτουργία. Μετράμε το pH με πεχαμετρικό χαρτί. Μετά από 5 λεπτά προσθέτουμε στο ποτήρι 3-4 καρβόνια σπα, συνεχίζουμε την ανάπτυξη και μετράμε ξανά την τιμή του pH. Περιμένουμε τώρα. Επί την ευκαιρία ενός περιμένουμε να πω κάτι και για τις υπόλοιπες χρήσεις του ζεόλιτου και ειδικά για τις γυναίκες, εδώ έχουμε πολλές που μας ακούν. Ο ζεόλιτος μπορεί να χρησιμοποιηθεί και ως μάσκα ομορφιάς, δηλαδή να κάνεις ζεόλιτο σε νερό, να φτιάξεις μια λάσπη και όταν την βάλεις στο πρόσωπό σου θα τραβήξει όλες τις τοξίνες από το δέρμα με αποτέλεσμα να έχεις ένα λίο και απαλό πρόσωπο. Εμείς εδώ στο σχολείο βλέπετε φτιάξαμε και σαπούνια με ζεόλιτο
τα οποία μπορούν να τραβήξουν τοξίνες από τα χέρια. Επίσης, τα περισσότερα απορριπαντικά, άμα δείτε στις επιγραφές, περιέχουν τουλάχιστον 5% ζόρικο. Έχει λοιπόν και καθαριστική δράση. Είναι αργή διαδικασία, δεν μπορεί να γίνει εύκολα σε βιομηχανική μονάδα. Πώς αναδεχτηράζει. Ρίχνουμε τώρα το προσλητικό μέσο.